Και τώρα ο κύριος Κουαγκλίνο είπε για τη σημασία που έχουν οι σύλλογοι ασθενών. Να πω ότι έχουμε μαζί μας μία ομάδα πολύ σημαντική, ένα πολύ σημαντικό σύλλογο. Να προχωρήσω στο επόμενο, δεν ξέρω κύριε στρατηγέ αν νομίζετε ότι πρέπει να προχωρήσουμε. Τον κύριος Βαβακούσης είναι ο εκπρόσωπος του Συλλόγου Επιδέρμια. Να μας πει για τους συλλόγους ασθενών, που και αυτοί είναι πάρα πολύ σημαντικοί. Και κυρίως αναφέρονται στις δερματοπάθειες, στις αυτοάνωσες δερματοπάθειες, αλλά μπορούμε να ακούσουμε και την ετυμηγορία αυτών των ασθενών όσον αφορά την επίπτωση που να έχει μια δερματοπάθεια στο δέρμα και κατ' επέκταση ακόμα περισσότερο μια δερματοπάθεια που συνδυάζει και την κακοήθεια μαζί, όπως είναι το δερματικό λέμφωμα. Να σας καλωσορίσουμε και την κυρία Πισημίση μαζί, που είναι προϊσταμένη και διευθύνουσα στο νοσοκομείο Αττικό. Θα μας πει δύο λόγια για την εμπειρία από το νοσοκομείο, πώς προσεγγίζουμε τους ασθενείς, και μετά ο κύριος Βαβακούσης. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το Προεδρείο και την κυρία Παπαδαβίδη για την πρόσκληση να συμμετέχουμε στη διμερίδα του συνεδρίου. Εγώ σήμερα θα πω ότι καμαρώνω ιδιαίτερα και είμαι και συγκινημένη γιατί θυμάμαι τα πρώτα βήματα, κυρία Παπαδαβίδη, το 19, έτσι, τις άοκνες προσπάθειες τις δικές σας, το πάθος σας, το οποίο μας το είχατε εμφυσίσει και βοηθήσαμε ο καθένας από τη θέση του να οργανωθεί αυτό το ειδικό ιατρείο και να πάρουμε αυτή την έγκριση για κέντρο εμπειρογνωμοσύνης. Και εμείς από την νοσηλευτική υπηρεσία κάναμε μια προσπάθεια να το στελεχώσουμε με πολύ καλά εκπαιδευμένη νοσηλεύτρια, η οποία συμμετέχει ακόμα και σήμερα. Οπότε, όπως ακούσατε και από την συνάδελφο την βιολόγο, το Εθνικό Κέντρο Εμπειρογνωμοσύνης Δερματικών Λεμφωμάτων ανήκει στη Β' Κλινική Δερματικών και Αφροδισίων Νοσημάτων. Στόχος του ειδικού ιατρείου δερματικών λεμφωμάτων είναι η διαχείριση των ασθενών και η παροχή θεραπευτικού πλάνου από την εξειδικευμένη πολυεπιστημονική ομάδα, στην οποία μάλλον συμμετέχουν επιστήμονες διαφόρων ειδικοτήτων και διευκολύνουν τους ασθενείς να μην ταλαιπωρούνται να χρειάζονται να επισκεφθούν κάποια συγκεκριμένη ειδικότητα και να εξυπηρετούνται άμεσα. Οι ασθενείς, όπως όλοι γνωρίζουμε, θέλουν να αντιμετωπίζονται ως άτομα ολιστικά και όχι ως συμπτώματα. Οπότε το κέντρο καταφέρνει να έχει μια ολιστική προσέγγιση στον ασθενή με τα χρόνια δερματικά νοσήματα, και αυτό το καταφέρνει διαμορφώνοντας ένα πλάνο θεραπευτικής φροντίδας, στην οποία συνεργάζονται οι διάφορες ειδικότητες ώστε να καθοριστεί η ακριβής διάγνωση και η ιατρονοσηλευτική φροντίδα, η κατάλληλη φαρμακευτική αγωγή, η προσαρμογή του ασθενή στον νέο τρόπο ζωής που έχει σχέση τόσο με τη διατροφή του όσο και με την άσκηση και τη διαχείριση του στρες. Ασχολούμαστε με την ψυχοκοινωνική υποστήριξη, γιατί γνωρίζουμε ότι αυτοί οι ασθενείς με τα δερματικά νοσήματα έχουν προβλήματα όσο αφορά, ας πούμε, για κοινωνική απομόνωση, έχουν ιδιαίτερο άγχος και στρες. Γίνεται ιδιαίτερη μέριμνα ώστε και ευαισθητοποίηση των ασθενών για την καθημερινή εξατομικευμένη περιποίηση, παρακολούθηση και πρόληψη των εξάρσεων με την δυνατότητα να έχουν μια συχνή επικοινωνία τόσο με τον γιατρό όσο και με τον νοσηλευτή του Κέντρου Εμπειρογνωμοσύνης. Υπάρχουν, όπως ακούσατε, έρευνες και δυνατότητα για νέες θεραπείες, και ο ασθενής έχει έναν ενεργό ρόλο στη φροντίδα της υγείας του και συμμετέχει στη λήψη της απόφασης. Ο νοσηλευτής, όπως προανέφερα, έχει ένα κεντρικό ρόλο στην εκτίμηση και διαχείριση των ασθενών με τις δερματικές παθήσεις. Επειδή είναι χρόνιοι ασθενείς, δίνει τη δυνατότητα να χτιστούν μακροχρόνιες και σταθερές σχέσεις με τον δερματολογικό ασθενή, σχέσεις εμπιστοσύνης που θέτουν ρεαλιστικούς στόχους για τη θεραπεία και το αποτέλεσμά της, και βελτιώνει το επίπεδο ποιότητας των ασθενών μέσα από τη συναισθηματική υποστήριξη και την επαρκή εκπαίδευσή τους. Οι νοσηλευτές συνεχίζουν να είναι οι φωνές των ασθενών, και από τον κώδικα δεοντολογίας των νοσηλευτών αναφέρεται ότι οι νοσηλευτές λειτουργούν ως συνήγοροι των ασθενών. Ο ασθενής είναι στο επίκεντρο της φροντίδας,
καμία απόφαση δεν λαμβάνεται για μένα χωρίς εμένα. Είναι ένα βασικό σύνθημα στο Βρετανικό Συμβούλιο Υγείας, που θέτει ως προτεραιότητα την συμμετοχή του ασθενή στη λήψη της απόφασης. Η συμμετοχή των ασθενών στις αποφάσεις είναι μια τάση που εξελίσσεται ραγδαία τα τελευταία χρόνια και διαπιστώνει ότι οι ασθενείς οι οποίοι συμμετέχουν στη διαδικασία της φροντίδας είναι περισσότερο ικανοποιημένοι και έχουν καλύτερη έκβαση, και οι ασθενείς εκφράζουν την επιθυμία και την ανάγκη να ακουστούν, να τους δοθεί αρκετός χρόνος να μιλήσουν για τον προσωπικό τους αγώνα, να ξεπεράσουν και να εξοικειωθούν με τις παθήσεις τους. Η συμμετοχή του ασθενή στη φροντίδα του γίνεται μέσα από τη διαδικασία της εκπαίδευσης, της συνεργασίας και της επικοινωνίας μεταξύ του ίδιου του ασθενή και των μελών της ομάδας φροντίδας της υγείας τους. Ο ασθενής είναι στο επίκεντρο, όπως είπαμε, και η σύγχρονη πολιτική υγείας φέρνει τον ασθενή στο επίκεντρο, και μέσα σε αυτό το πλαίσιο ο ρόλος του ασθενή αποκτά μια νέα προοπτική, αυτή του συνεργάτη, που ενισχύεται από τις ισχύουσες νομοθετικές, πολιτικές αλλά και επιστημονικές επιταγές. Πρόσφατα, η Εθνική Στρατηγική για την Ποιότητα της Φροντίδας Υγείας και την Ασφάλεια των Ασθενών στην Ελλάδα για το χρονικό διάστημα 25-30 δίνει ιδιαίτερη σημασία στη συμμετοχή των ασθενών στη λήψη των αποφάσεων. Βασίζεται σε 3 πυλώνες και ένας από αυτούς αναφέρεται στην ενίσχυση της συμμετοχής, ενδυνάμωση των ασθενών, των φροντιστών, καθώς και αξιοποίηση των ανθρώπινων εμπειριών. Και η φωνή του ασθενή ακούγεται και μέσα από τις οργανώσεις των ασθενών, που αποτελούν θεμέλιο λίθο για τη μετάδοση της πληροφορίας στην επιστημονική κοινότητα της βιωμένης εμπειρίας. Όπως ακούσαμε και από την κυρία Παπαδαβίδη, σήμερα έχουμε μαζί μας και τον πρόεδρο από το Σύλλογο Επιδέρμια, που θα αναφέρει τη σημαντικότητα ύπαρξης αυτών των συλλόγων ασθενών, και αποτελούν βασικό κρίκο οι σύλλογοι ανάμεσα στους ασθενείς, στους επαγγελματίες υγείας και στο κράτος. Συμπερασματικά θα έλεγα ότι η γνώση, η κατανόηση και τα θετικά αποτελέσματα στην έκβαση μιας ασθένειας μπορούν να βελτιωθούν όταν οι επαγγελματίες υγείας δίνουν στον ασθενή ενεργό ρόλο στη φροντίδα υγείας τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ωραία εισήγηση που κάνατε, και να ακούσουμε και τον κύριο Βαβακούση. Να πω ότι περισσότερο ο Σύλλογος Ασθενών που εκπροσωπείται είναι για τις φλεγμονώδεις δερματοπάθειες, έτσι δεν είναι? Πλέον είμαστε για όλες τις δερματοπάθειες και σιγά σιγά ανοίγουμε σε όλο και περισσότερα. Είμαστε σε αρκετά σπάνια νοσήματα ήδη και χρονιά με τη χρονιά ανοίγουμε και σε όλο και περισσότερα νοσήματα. Θα ήθελα και εγώ να ευχαριστήσω και το Προεδρείο και 2 άνθρωποι οι οποίοι έχουν βοηθήσει και είναι συνέχεια δίπλα στο Σύλλογο, όποια στιγμή και να τους χρειαστούμε, και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό και για εσάς τους ίδιους, αλλά και πολύ περισσότερο για τους ασθενείς, που εδώ πέρα είμαστε όλοι για τους ασθενείς, για εμάς. Εγώ εδώ πέρα είμαι να μιλήσουμε λίγο για τους συλλόγους ασθενών και έχω φέρει μαζί μου και το μέλο μας είναι η Όλγα Πέτση, η οποία έχει μια πάρα πολύ ωραία ιστορία να σας πει πώς από ένα νόσημα κατάφερε να αποκτήσει πάρα πολύ δύναμη μέσα από αυτό και να το κάνει και να πετύχει πάνω σε αυτό το κομμάτι που κάνει. Εδώ πέρα, είπαμε ήδη ότι είναι πάρα πολύ ιδιαίτερα τα σπάνια νοσήματα. Πλέον υπάρχει η λογική ότι δεν είναι κάτι σπάνιο όταν υπάρχουν πάνω από 600.000 ασθενείς στην Ελλάδα. Οπότε είναι τα σπάνια νοσήματα, αλλά δεν είμαστε σπάνιοι ασθενείς. Είμαστε ασθενείς που έχουμε καθημερινές ανάγκες, θέλουμε να ζήσουμε μια φυσιολογική ζωή, να είμαστε παραγωγικοί στην εργασία μας, να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στις καθημερινές μας ανάγκες, να έχουμε μια υγιή σεξουαλική ζωή, να μπορούμε να συμμετέχουμε σε κοινωνικές εκδηλώσεις και να μας κρατάει η ασθενειά μας πίσω και να μην νιώθουμε αποκλεισμένοι. Βέβαια, είναι λογικό ότι ο κάθε ασθενής είναι και τελείως διαφορετικός και πρέπει να αντιμετωπιστεί ως μία μονάδα. Από το κράτος που μιλήσατε προηγουμένως, εμείς θέλουμε να έχουμε μια ισχυρή ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, να μπορούμε να πάμε στα κέντρα εμπειρογνωμοσύνης, να μπορούμε να βρούμε κάποιον γιατρό συνέχεια δίπλα μας. Είπατε να πηγαίνουν στα κέντρα εμπειρογνωμοσύνης. Έχουμε πάρα πολλά μέλη, τα οποία λένε ότι εμείς δυσκολευόμαστε να βρούμε έναν ειδικό γιατρό στην περιοχή μας. Εμένα το νοσοκομείο στην πόλη που ζω, που τώρα ακούγεται και πολύ, εγώ ζω στη Σαντορίνη, δεν έχει δερματολόγο. Για κάτι πολύ απλό. Οπότε θα είναι ακόμα πιο δύσκολο να σταλεί αυτός ο ασθενής σε ένα κέντρο εμπειρογνωμοσύνης. Θέλουμε να έχουμε μειωμένα έξοδα, γιατί είναι που είναι ακριβή η καθημερινότητα
επιβαρυνόμαστε με επιπλέον έξοδα και να μην καταπατούνται τα δικαιώματά μας. Από εσάς τους γιατρούς θέλουμε μια έγκυρη και σωστή διάγνωση. Να καταλάβουμε τι είναι η ασθένειά μας με απλά και κατανοητά λόγια. Να σας έχουμε δίπλα μας και να μπορούμε να συζητήσουμε τις ανησυχίες μας. Ενώ θέλουμε να ξέρουμε και ποιες είναι οι παρενέργειες των φαρμάκων μας. Τώρα, τα κέντρα προγνωμοσύνης. Ζητάμε την υψηλή τεχνογνωσία και γνώση που έχετε. Θέλουμε να έχουμε μια πάρα πολύ σωστή διάγνωση, να μπορούμε να νιώσουμε αυτή την ιδιαίτερη φροντίδα που παρέχετε. Η έρευνα είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί είμαστε πάρα πολύ κοντά στις κλινικές μελέτες. Θέλουμε να ξέρουμε καινούργια, να υπάρχει εξέλιξη πάνω στο νόσημα που έχει ο καθένας μας. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό και όλο αυτό που συζητάτε, ότι είστε πολύ κοντά στους ασθενείς. Είναι κάτι που το ακούμε καθημερινά και ότι πόσο πολύ το εκτιμάνε. Μια έρευνα του 2018 αναφέρει ποια είναι η σχέση των ασθενών με λέμφωμα με τον γιατρό τους. Ενώ βλέπουμε στην αρχή ότι έχουν πάρα πολλές φοβίες, άγχος, κατάθλιψη. Πριν την αριστερά βλέπουμε πριν την θεραπεία τους. Μετά βλέπουμε ότι κάποια από αυτά είτε μειώνονται είτε αυξάνονται, αλλά το σημαντικό είναι ότι αποκτάνε οι ασθενείς πολύ καλύτερη σχέση με τον γιατρό τους. Οπότε αυτά μπορούν να τα συζητήσουν. Το Σύλλογος Επιδέρμια το 2022 κάναμε τη μελέτη Me and My Doctor, που εκεί πέρα γιατροί και ασθενείς καθίσαμε και συζητήσαμε για το τι είναι καλύτερο για την συμμετοχική λήψη αποφάσεων για τις θεραπευτικές μας επιλογές. Εδώ πέρα είδαμε ότι θέλουμε να έχουμε επικοινωνία και εμπιστοσύνη ανάμεσα στο γιατρό μας, ότι όσο καλύτερα είναι προετοιμασμένος ο ασθενής, τόσο καλύτερα πάει και το ραντεβού, ότι ο γιατρός λαμβάνει μια συγκεκριμένη απόφαση, αλλά θέλουμε να είμαστε όλοι κοντά, αλλά όταν έρθουν τα δύσκολα, αφήνουμε τον γιατρό να πάρει την απόφαση για μας. Οπότε αυτό δείχνει τι εμπιστοσύνη έχουμε εμείς στο γιατρό μας και πώς πιστεύουμε ότι είναι αυτός ο γιατρός. Από την άλλη, οι γιατροί πιστεύουν ότι η σχέση, για να υπάρχει μια καλή σχέση, εξαρτάται και από το πώς θα πάνε μεταξύ τους, αλλά και από την προσωπικότητα του ασθενούς. Ο ασθενής πρέπει να καταλαβαίνει γιατί πρέπει να ακολουθήσει μια συγκεκριμένη θεραπεία, ενώ αν τους δώσουν πολλές επιλογές, πολλές φορές συγχύζονται και δεν καταλαβαίνουν τι πρέπει να κάνουν. Και επίσης κάτι που το βλέπουμε όλο και περισσότερο τελευταία, ειδικά μετά το COVID, είναι οι εναλλακτικές θεραπείες που όμως όταν ένας ασθενής τα πάει καλά με τον γιατρό του, δεν θα μπει στη διαδικασία να ψάξει δεξιά και αριστερά κάποια διαφορετική λύση. Συμπερασματικά έχουμε βγάλει και κάποια post. Τώρα, 2 λόγια πριν κλείσω για το Σύλλογο Επιδέρμια. Φέτος κλείνουμε 10 χρόνια από τότε που ιδρυθήκαμε. Είμαστε περίπου 1000 μέλη. Ξεκινήσαμε με την ψωρία και την ψωριστική αρθρίτιδα. Αυτή τη στιγμή εκπροσωπούμε την ψωρία στην ατοπική δερματίτιδα, τη διαπητική εδρωταδενίτιδα, τη λεύκητα, πομφολιγώδη, αλοπαικία και ψωριστική αρθρίτιδα. Ο πρώτος μας στόχος είναι να μην νιώσει κανένας ασθενής μόνος. Είμαστε εδώ για να διεκδικήσουμε τα δικαιώματά τους, να έχουμε μια δυνατή φωνή απέναντι στο κράτος για μια πιο καλή ασθενοκεντρική περίθαλψη και να εφαρμοστούν ασθενοκεντρικές πολιτικές υγείας, να ενημερώσουμε τους ασθενείς, το είπατε και πριν, έχουμε κάνει πάρα πολλές δράσεις πάνω σε αυτό, και να ευαισθητοποιήσουμε το κοινό, το ευρύ κοινό για το τι είναι η νόσος. Πώς το κάνουμε αυτό? Κάνουμε πάρα πολλές ενημερωτικές εκδηλώσεις, δράσεις. Κάθε φορά που βγαίνει κάποιο νομοσχέδιο το οποίο πλήττει τα δικαιώματά μας, είμαστε εκεί πέρα για να επικοινωνήσουμε με το Υπουργείο Υγείας. Παρέχουμε δωρεάν ενημερωτικό υλικό για τα μέλη μας. Έχουμε μεταφράσει στα ελληνικά την Παγκόσμια Έκθεση για την Ψωρία και το ψήφισμα του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας και είμαστε σε συνεχή επικοινωνία μαζί του. Εκπροσωπούμε στην Ελλάδα την Παγκόσμια Ομοσπονδία Συλλόγων Ασθενών με Ψωρίαση και την Παγκόσμια Ομοσπονδία Συλλόγων Ασθενών με Δερματικά Νοσήματα και είμαστε μέλη του ΙΝΤΕΟ και μέλη στο Διοικητικό Συμβούλιο του EuroPSO, της Παγκόσμιας Ομπρέλας Δερματικών Νοσημάτων. Κάνουμε πάρα πολλές καμπάνιες, έχουμε βίντεο, έχουμε podcast, μπορείτε να τα βρείτε όλες αυτές τις ιστοσελίδες που έχουμε. Και ένα πράγμα πριν τελειώσουμε. Άμα τώρα σας άρεσε όλο αυτό που ακούσατε και θέλετε πραγματικά να βοηθήσετε,
Θα ήθελα να σας προσκαλέσω να συζητήσουμε, να δούμε πώς μπορείτε να βοηθήσετε. Κάθε φορά χρειαζόμαστε τους γιατρούς δίπλα μας, να μας βοηθήσετε στη συγγραφή κάποιου υλικού, να μιλήσετε σε μία εκδήλωσή μας και γενικότερα και μόνο που επικοινωνούμε και υπάρχει ένας διάλογος, αυτό βοηθάει πάρα πολύ, πιστεύω, αμφότερους. Αυτά, θα καλέσω την Όλγα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ναι, η Όλγα. Δεν ξέρουμε το... Καλησπέρα και από μένα. Θα μας το πει. Εγώ είμαι η Όλγα Πέτσι και είμαι ασθενής με ατοπική δερματίτιδα. Ναι. Και είμαι μέλος φυσικά στο Σύλλογο Επιδέρμια. Είμαι 37 χρονών και εκτός του ότι έχω σπουδάσει στατιστική, μέσω της εμπειρίας μου με την ατοπική δερματίτιδα, αναγκάστηκα εντός εισαγωγικών να κάνω και αισθητική. Η ατοπική δερματίτιδα εμφανίστηκε σε πολύ μικρή ηλικία σε μένα, στα 16 μου χρόνια. Τα συμπτώματα και τα πρώτα σημάδια εμφανίστηκαν στα 16, όπου έγινε και η διάγνωση. Ήταν μια πολύ περίεργη εμπειρία και επειδή ήταν μια ηλικία πολύ ευαίσθητη, οι πρώτες αντιδράσεις δεν ήταν πολύ καλές και φοβόμουν πάρα πολύ το στίγμα το οποίο μπορεί να υπήρχε, γιατί τα σημάδια ήταν και στο πρόσωπο. Και η καθημερινότητα ήταν αρκετά δύσκολη, ειδικά τότε που ήταν αρκετά παλιά, δηλαδή τα πράγματα έχουν βελτιωθεί πολύ τώρα, αλλά θεωρώ ότι ήταν μια δύσκολη εποχή για εμένα. Έγινε μια αγωγή και έγινε και αντιμετώπιση με τοπικά σκευάσματα και με κρέμες. Αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί μπήκα στη διαδικασία να ασχοληθώ και με αυτό το κομμάτι, το οποίο με πήγε το 2011 στη δημιουργία ενός blog που μοιραζόμουν την εμπειρία μου και όλο αυτό το ταξίδι με την ατοπική δερματίτιδα και φυσικά τα προϊόντα που με βοηθούσαν. Ήταν μια προσωπική ανάγκη να το μοιραστώ και βρήκα πολύ μεγάλη ανταπόκριση σε αυτό το πράγμα, ώσπου 2 χρόνια μετά έκανα και ένα κανάλι στο YouTube, το οποίο έχω και μέχρι και σήμερα. Έχω κάνει συνεργασίες με τα μεγαλύτερα brands σε Ελλάδα και εξωτερικό, στην περιποίηση προσώπου. Εκεί έκανα και τη σχολή της αισθητικής. Το κοινό είναι πολύ μεγάλο και ο κόσμος που με παρακολουθεί έχει και εκείνος, εκτός από ατοπική δερματίτιδα, και άλλα δερματικά νοσήματα. Οπότε η επικοινωνία με τους ασθενείς είναι σε προσωπικό επίπεδο και σε καθημερινό επίπεδο. Τα σχόλια είναι δεκάδες, εκατοντάδες κάθε μέρα σχετικά με αυτά τα θέματα και οι ασθενείς βρίσκουν, τουλάχιστον στη δική μου πλατφόρμα, στις δικές μου πλατφόρμες, ένα άτομο με το οποίο μπορούν να συζητήσουν και να βρουν κοινά. Τι συμβαίνει τώρα? Αυτή τη στιγμή δεν παίρνω κάποια θεραπευτική αγωγή, αλλά παρακολουθούμε πολύ τακτικά από κάποιο δερματολόγο. Αλλά η ανάγκη ως ασθενής και ως άνθρωπος γενικά είναι ένα κέντρο που θα έχει ως υποκείμενο και σκοπό τον ασθενή και τις ανάγκες του. Ένα κέντρο το οποίο θα έχει καταρτισμένο προσωπικό και θα έχει δερματολόγους, ψυχολόγους και γενικά εξειδικευμένο προσωπικό, το οποίο είναι σε δερματικά νοσήματα. Και θα μιλήσω και λίγο για το Σύλλογο Επιδέρμια, που είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι μέλος σε αυτό το σύλλογο. Είναι ένας σύλλογος ο οποίος έχει πολύ ενεργή δράση, υποστηρίζει πάρα πολύ ενεργά τους ασθενείς, είναι ο συνδετικός κρίκος με τους γιατρούς και γενικά έχουμε κάνει πολλά πράγματα, όπως βλέπετε και εδώ. Οι δράσεις είναι πάρα πολλές και ειδικά στην ατοπική δερματίτιδα θεωρώ ότι έχουν γίνει πολλά πράγματα μέσω του συλλόγου. Αυτά από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.
Ευχαριστούμε πολύ για αυτή την ειλικρινή και ωραία τοποθέτηση και του Ρέμου και εσάς. Θέλει θάρρος να μπορεί κανείς να εκδηλώσει έτσι δημόσια το πρόβλημά του, ειδικά το δερματολογικό πρόβλημα. Και νομίζω ότι εσείς είσαστε εξαιρετικοί στο να επικοινωνήσετε και στους υπόλοιπους ασθενείς τα θέματα αυτά και ίσως να μας βοηθήσετε και εμάς να έρθουμε πιο κοντά σε ανθρώπους που έχουν την ανάγκη μας. Και επίσης θα αποκαθιστάτε και ένα θέμα και ένας τρόπος επικοινωνίας που χρειάζεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Οπότε αξίζουν συγχαρητήρια για όλη σας την προσφορά σε αυτό το πολύ σημαντικό θέμα. Και να ξέρετε ότι τουλάχιστον εμείς από άποψη δερματολογικής κοινότητας, και μιλάω τώρα όσο μπορώ να εκπροσωπήσω τους συναδέλφους μου, είμαστε όσο γίνεται πιο κοντά στους ασθενείς και στις ανάγκες που έχετε και στις προσδοκίες που έχετε επίσης. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Παπαδαβίδη. Και εγώ να αρχίσω και να πω ότι, όπως αυτό που είπε ο κύριος Στρατηγός, ότι είναι σημαντικό τουλάχιστον οι άνθρωποι που επικοινωνούν στο διαδίκτυο για πράγματα να έχουν πληροφόρηση και να είναι με το σωστό φορέα, γιατί πλήττεται ο χώρος μας από όλα αυτά. Οπότε όσο μπορούμε περισσότερο, παρότι για μας τους γιατρούς τα social media και οι ασθενείς είναι κάτι το οποίο συνήθως δεν είναι υπέρ της δέουσας, ας πούμε, πρακτικής της ιατρικής, εδώ φαίνεται ότι από την άλλη μεριά είστε σε σωστή κατεύθυνση και είναι πολύ σημαντικό να υπερέχουν αυτοί οι ασθενείς από τους άλλους που δεν έχουν τη γνώση και τη διαδίδουν λάθος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και νομίζω ότι κλείνουμε και αυτό το τραπέζι. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον κύριο Στρατηγό και όλους εσάς.